Καλησπέρα φίλες και φίλοι, άλλη μια Δευτέρα, μια ζεστή και υγρή Δευτέρα, μεταξύ Τύρου και Αχλάδου, όπως πάντα, ώρα 8, λέμε με 9.30 γιατί έχουμε το περιθώριο αυτό, ασχέτως αν δεν πάμε καμιά φορά μέχρι τη 9.30, απλά το βάζουμε για να ξέρετε ότι μπορεί να φτάσουμε και μέχρι εκεί. Σήμερα λοιπόν έχουμε την τιμή να έχουμε μαζί μας από το πολιτιστικό κέντρο εργαζομένων του ΟΤΕ Πάτρας και γενικότερα νομού Αχαΐας, το πρόεδρο κύριο Ηλία Ψυχογιόπουλο και την Γενική Γραμματέα του Συλλόγου, την Χρύσα Ντρίβα. Η κυρία Χρύσα, η γνωριμία μας ήταν από τη Διαθήκη, όσοι είχατε δει την εκπομπή όταν είχαμε παρουσιάσει τη Διαθήκη του Μάριου Ποντίκα στο Θέατρο Αγορά, είναι η γυναίκα του Υπουργού. Υπουργίνα. Στο έργο. Να πούμε από αυτού πάνω λοιπόν, πριν ξεκινήσουμε, ότι έχετε το περιθώριο για μία και μοναδική φορά στις 15 του μηνός στο Θέατρο της Κρίνης, όπου κάνω λάθος, διέψευστε με. Στην Κρίνη λοιπόν, στο θέατρο Κρίνη, μιλάμε μετά το Σαραβάλι αριστερά, έτσι, ο μπλος. Στην Κρίνη λοιπόν στις 15 του μηνός, Σάββατο και ώρα 9 και 4, και ώρα 9 και 4, με ελεύθερη είσοδο. Με ελεύθερη είσοδο, χωρίς εισιτήριο, θα παιχτεί για άλλη μια φορά η παράσταση Διαθήκη του Μάριου Ποντίκα. Όσοι δεν την είδατε, επιβάλλεται να πάτε να τη δείτε, ειδικά τώρα που δεν έχει και εισιτήριο. Είναι ένα έργο το οποίο τα σχόλιά μου, δεν ξέρω όσοι τα έχουν διαβάσει, θεωρώ ότι η ιστορία το κάνει επίκαιρο, θέλει δεν θέλει, και θα είναι επίκαιρο για πολλά χρόνια ακόμα. Γράφτηκε πολλά χρόνια πριν, μεταπολεμικά, ανέβηκε στο θέατρο με τη μεταπολίτευση το 77, αλλά παραμένει πιο επίκαιρο από ποτέ άλλοτε. Αυτό γιατί το event που έχουμε συγκρίνει στις 15. Πριν περάσουμε τώρα στο τετραήμερο που θα γίνει συντέρψη, θα τα πούμε αυτά. Καταρχήν να δώσω τα χαιρετίσματά μου στο ερασιτεχνικό σχήμα Ρεφενέ που είχαμε παρουσιάσει, το California Dreaming, το έργο από εδώ, ένα υπέροχο επίσης έργο, επίσης και αυτό επίκαιρο, βέβαια με άλλο θέμα, με άλλο τελείως concept, που όμως και αυτό έχει μια φοβερή επιτυχία και από ό,τι έμαθα ήταν σε Ιωάννενα πριν από λίγες μέρες, πήγε καλά και από ό,τι έμαθα συνεχίζει την περιπλάνησή του ανά την Ελλάδα. Τους εύχομαι καλή τύχη και καλή επιτυχία όπου και να πάνε. Καθώς επίσης να σας υπενθυμίσω, στην προηγούμενη εκπομπή τα κορίτσια μας, η κομπάρση από τα ΤΕΗ, τους Οδύνες του Κετού, που θα παρουσιάσουν 19, 20 και 21, Τετάρτη, Πέμπτη και Παρασκευή, στο συνεδριακό κέντρο των ΤΕΗ, και εκεί ελεύθερη είσοδο. Είχαμε πει εκεί και είχαμε τονίσει ότι πρέπει να γεμίσει και τις 3 μέρες στο συνεδριακό κέντρο, διότι είναι φοιτητές, ερασιτεχνικό με δικό του σενάριο, δικιά του σκηνοθεσία, δικά του σκηνικά, είναι από το πρώτο μέχρι το τελευταίο πραγματάκι, είναι δικό του στήσιμο και τους αξίζει ένα μπράβο μόνο και μόνο για την προσπάθεια, άρα πρέπει να γεμίσει το συνεδριακό κέντρο για τις 3 μέρες. Λοιπόν, στο προκείμενο τώρα, σε εμάς, ποιος θα μας πει λίγα λόγια για τα 50 χρόνια συνδρομής που έχει ο σύλλογος του ΟΤΕ, κύριε Πρόεδρε? Να σας πω, καταρχήν θα ήθελα να διευκρινίσω αυτά που είπατε προηγουμένως, ότι δεν είναι μία η παράσταση που θα έχουμε στο εξής, σε υπέθειο χώρο. Θα παιχτεί και άλλη μία στην τέρψη. Θα παιχτεί άλλη μία στο τετραήμερο, θα πούμε συνέχεια που θα μιλήσουμε για το τετραήμερο, που θα είναι και εκεί με ελεύθερη είσοδο, και θα παιχτεί άλλη μία στο παραθεριστικό κέντρο του ΟΠΑΚΕ ΟΤΕ στην Τέμενη του Αιγείου στις 19 του μήνα. Αυτό είναι το νούμερο. Δηλαδή έχουμε 15, 19 και 29. Αυτό δεν το είναι καινούργιο, δεν ήξερα. Άρα λοιπόν και στις 19 πέφτει Τετάρτη. Τετάρτη είναι Τετάρτη. Τέμενη Αιγείου. Ναι, στο παραθεριστικό κέντρο του ΟΠΑΚΕ. Αυτό για τους φίλους λοιπόν από Ψαθόπυργο και πέρα προφανώς. Έτσι. Λοιπόν, από Ψαθόπυργο μέχρι και, πώς το λένε, Τέμενη. Ναι, αλλά από Ψαθόπυργο μέχρι και Ακράτα, μπράβο, μέσα στο μυαλό μου ήσουν. Από Ψαθόπυργο μέχρι και Ακράτα λοιπόν, σας είναι πανεύκολο να πάτε στην Τέμενη, Τετάρτη, 19 και ώρα 9 το 9.30. Την ώρα που πέφτει ο ήλιος λοιπόν, για να είναι. Λοιπόν, Τέμενη Αιγείου, σε ποιο σημείο ακριβώς?
είναι στην ΔΜΕΙΟΥ, υπάρχει ένα παραθεριστικό κέντρο του ΟΠΑΚΕ ΟΤΕ, των εργαζομένων του ΟΤΕ. Μέσα στο χώρο του παραθεριστικού κέντρου υπάρχει θεατράκι και είναι ελεύθερη και προσβάση, επιτρέπεται είσοδο. Ωραία, ακούγεται. Αυτό είναι κοντά στη θάλασσα. Δίπλα στη θάλασσα. Δίπλα στο κύμα. Νύχτα. Είναι και πολύ ωραίο χώρο το παραθεριστικό κέντρο. Μπορεί κανεί. Με φωτισμό. Εντάξει. Καλός φωτισμός. Από ότι μόνο και μόνο ο φωτισμός που είδα στο αγορά φτάνει για να είναι ένα υπερθέαμα με φώτο τη θάλασσα και τον ένα στον ουρανό. Σε ένα υπαίθριο θέατρο με ημισέλινο φωτισμός στις 19 θα έχουμε. Δεν μπορεί να είναι το ίδιο καλός όσο είναι ναι, και στο, σαφώς, στο θέατρο, αλλά είναι ικανοποιητικός. Το εμπλουτίζει ο ουρανός με το μισοφέγγαρο και όλα τα υπόλοιπα. Η καλοκαιρινή νύχτα που λένε. Μπορεί και ο Σέξπιρ, όνειρο καλοκαιρινή νυχτό. Ώστε λοιπόν 19 συντέμενοι για όσους μας ακούτε προς εκείνη την πλευρά και στις 15 από την από εδώ πλευρά κρίνει μετά το Σαραβάλι όπως είπαμε το Σάββατο την ίδια ώρα πάντα και 29 στο τετραήμερο και για το τετραήμερο θα μιλήσουμε και θα το αναλύσουμε αφού το πρώτα πούμε λίγο έτσι για τα 50 χρόνια του συλλόγου. Πώς, ναι. Τι πληροφορίες έχουμε. Να σας πω έτσι σε δύο γραμμές λίγο το ιστορικό μας. Ο σύλλογος μας ιδρύθηκε το 1962. Πέρυσι γιορτάσαμε τα 50 του χρόνια. Ιδρύθηκε σαν μορφωτική και ψυχαγωγική λέσχη. Ήταν λέσχη, αυτό που έλεγε ο τίτλος. Ήταν λέσχη, μορφωτική και ψυχαγωγική. Αυτή ήταν η δραστηριότητά του. Τώρα μετά στη μεταπολίτευση, ενάντια τη Χούντα, μετά το 1974 και γύρω στο 80, όλη αυτή τη δεκαετία, 1974-1984. 67-73 είχαμε κοιλιά. Υπήρχε ο σύλλογος, ναι. Αλλά όπως και στα μέτρα και τα σταθμά. Οι δραστηριότητες προσαρμοσμένες στην εποχή, δεν μπορούσε να γίνει και αυτό. Κατανοητό, ναι. Μετά λοιπόν από αυτή μετά τη Χούντα, λοιπόν, στην περίοδο της μεταπολίτευσης, καθώς γενικότερα στη χώρα μας υπήρχε μία τάση. Αλλαγής, μια τάση συμμετοχής του κόσμου στα κοινά, όχι μόνο στα πολιτιστικά, στα συνδικαλιστικά, στην πολιτική, στα κόμματα, στα σωματεία κτλ. Υπήρχε μια τέτοια έξαρση, ναι. Μέσα σε αυτό το κλίμα το γενικότερο. Την αλλαγή ο κόσμος. Μέσα σε αυτό το κλίμα λοιπόν το γενικότερο, αναπτύχθηκε ή μάλλον μετατράπηκε σιγά σιγά η μορφωτική και η ψυχαγωγική λέσχη σε πολιτιστικό κέντρο. Μάλιστα. Εκεί έχουν τις ρίζες τους οι περισσότερες μας ομάδες. Όχι όλες, αλλά οι περισσότερες μας ομάδες. Εκεί έχει, η θεατρική μας ομάδα εκεί έχει. Στην περίοδο εκείνη έχει τις ρίζες της. Η χορευτική μας ομάδα με τα παραδοσιακά επίσης. Το οικαστικό μας τμήμα με τη ζωγραφική και τις υπόλοιπες κατασκευές που κάνει, εκείνη την περίοδο έχει τις ρίζες του. Μου απαντάτε στην επόμενη ερώτησή μου ακριβώς αυτό. Ότι βάσει του τετραήμερου που θα ασχοληθούμε στο δεύτερο κομμάτι της εκπομπής, ας πούμε. Από ό,τι έχω καταλάβει, ουσιαστικά τέλος πάντων η ομάδα του ΟΤΕ έχει, από ό,τι άκουσα, λαϊκή ρεμπέτικη κομπανία, θεατρική ομάδα, οικαστικούς καλλιτέχνες, χορευτικά, καραγκιόζι, θέατρο σκιών, τέλος πάντων. Καραγκιόζι είναι δική μας παραγωγή, όχι δεν είναι δική μας παραγωγή. Θα πάρουμε από έξω. Ναι, okay, τη δεκαετία του 80 είχαμε και δικό μας συνεργείο. Η καλή χώρα παντού δεν έχει σημασία. Τότε είχαμε καραγκιόζι. Είναι το μόνο δρόμενο που θα είναι. Έχετε και ζωγραφική. Συμπεριλαμβάνεται στα εικαστικά. Όταν λέτε εικαστικά, εννοείται γλύπτες, εικαστικό κόσμημα. Τι ακριβώς όταν λέτε εικαστικά. Όχι, αυτό που θα δείξουμε στο τετραήμερο, ναι, είναι η δουλειά του τμήματος των εικαστικών, δηλαδή των μαθητών και των μαθητριών. Τι έχουν ζωγραφίσει, οι οποίοι είναι άσημοι. Για να μην μπερδεύουμε. Δεν έχει καμία σχέση με κάποια έκθεση ζωγραφικής. Μήπως σκέφτεστε. Όχι, δεν σκέφτομαι. Αυτό ακριβώς πάνω να αναλύσω για να μην μπερδέψουμε για τον κόσμο. Να πούμε ότι. Θύμισε μου λίγο τις ημερομηνίες 26, 27 και 29. Θα είναι σαν να πούμε δειγματοληπτικά ένα φεστιβάλ όπου θα γίνουν από όλα τα τμήματα του ΟΤΕ. Συν μερικούς, όπως είναι το Θέατρο Σκιών, εκλεκτούς καλεσμένους τους, που είναι αξιόλογοι, θα γίνουν δειγματοληπτικά δρόμενα, ώστε να δείξει ο καθένας το τι κάνει, με τι ασχολείται και από εκεί και πέρα θα δούμε πώς θα μπορέσουμε να προωθήσουμε ξεχωριστά την κάθε μία δράση. Μέσα σε αυτό λοιπόν συμπεριλαμβάνεται για άλλη μια φορά η Διαθήκη του Μάριου Ποντίκα, μουσική λαϊκή ρεμπέτικη κομπανία, θέατρο σκιών,
εικαστικά, εκθέσεις φωτογραφίες και ένα λάθος και μια καινούργια λέξη, που μου μάθατε, φωτοβιβλίο για το πώς βγαίνει ένα που μου το έβγαζε συνέχεια λάθος το ορθογραφικό και λέω μα έψαχνα δύο ώρες να βρω πώς γράφεται σωστά και μου το έβγαζε συνέχεια λάθος όσο μου είπατε αυτοσχέδια λέξη. Γιατί το ψάξα και στο λεξικό και δεν το βρήκα. Φωτοβιβλίο λοιπόν. Δηλαδή αυτό είναι σαν το τάμπλετ, ας πούμε, που έχουμε τη φωτογραφία, την ηλεκτρονική. Η ομάδα μας η φωτογραφική δηλαδή είναι... έχει φτιάξει μέσα στο ίντερνετ δύο βιβλία για να τα παρουσιάσει είναι τώρα στο τετραήμερο. Το οποίο άμα θέλετε το παραγγέλνετε κιόλας. Δηλαδή το βλέπεις. Το ξεφυλίζεις και έχει ψηφιακή φωτογραφία και μέσα. Ναι, έχει τις φωτογραφίες μας. Ό,τι είχαμε ανεβάσει όλη τη χρονιά στο Facebook. Στη σελίδα στο www.polymorpho.gr που είναι το ξεχωριστό site του συλλόγου μας για τη φωτογραφική ομάδα. Να το πούμε και αυτό, στο www.polymorpho.gr μπορείτε να μπείτε όσοι ασχολείστε με τη φωτογραφία, όχι απαραίτητα επαγγελματίες, και εγώ έχω μπει και ερασιτεχνικά τελείως. Όλοι ερασιτέχνες ναι, ουσιαστικά ναι. Μπορεί να ανεβάσει φωτογραφίες δικές τους. Μπορείτε να ανεβάσετε φωτογραφίες, να λάβετε μέρος σε διαγωνισμούς. Κρίνεστε από τα likes, από τις φωτογραφίες. Και γενικά είναι μια ενδιαφέρον ενασχόληση που εγώ από τότε που μπήκα, ας πούμε, έχω τρυπάρει. Δηλαδή συνέχεια κάθε μέρα θα βάλω και μια φωτογραφία μέσα με κάποιο σχόλιο. Σήμερα κιόλας έβαλα ένα, έτσι έκανα μια. Δεν ξέρω αν το είδες, έτσι έβαλα κάτι που έχει τραβηχτεί από κοντά και φαίνεται σαν ποταμός, αλλά τελικά είναι ένα ριάκι που βγάζει λίμματα στον Πατραϊκό. αλλά ναι, εσύ θες να το βλέπεις ποταμό. Λογοπαίγνιο. Ναι, το κάνω να φαίνεται σαν ποταμός, αλλά το λέω τελικά δεν είναι παρά ένα ριάκι που βγάζει λίμματα στον Πατραϊκό, όπως πολλά άλλα δυστυχώς. Και από ό,τι μάθατε από τις παραλίες της Ελλάδος, από τις 272 που πήρανε μπλε σημαίες, στο αντίθετη όχθη βγήκανε και κατονομάσανε ότι οι πιο επικίνδυνες παραλίες στην Ελλάδα είναι τα Μποζαΐτικα, είναι το Καστελόκαμπο και ονομαστικά έτσι, από τον Αλφα και από το Σκάι. Μποζαΐτικα, Καστελόκαμπο και γενικά η περιοχή μέχρι τα Ραχοβίτικα, από το Ρίο, την Πλάσμα, μέχρι τα Ραχοβίτικα και λίγο πιο πέρα, όχι Ψαθόπλικο δεν είπε, είπε όμως Ραχοβίτικα, Καστελόκαμπο, Μποζαΐτικα, ότι είναι οι πιο επικίνδυνες παραλίες και καθώς και άλλη μια παραλία κοντά στο Αίγιο όπου έχουν βρει μέχρι και νοσοκομιακά απόβλητα. Τα έβγαλε η φθορά του κύματος στην ακτή, τα βρήκαν, υπήρχαν χρόνια και βρήκαν σύρικες, βρήκαν ορούς, βρήκαν το νοσοκομείο του Αιγείου δηλαδή, ότι έχει και δεν έχει, τα στέλνει στη θάλασσα. Δεν βρήκα τι είναι. Μιλάμε περιοχή τώρα άκολη που πηγαίνει χιλιάδες κόσμος. Τέλος πάντων, βγήκαμε εκτός θέματος. Να επανέλθω στο θέμα που λέγαμε πριν, γιατί ήθελα να πω κάτι που ξεχάσαμε για το θέμα της φωτογραφίας. Ναι, φυσικά. Η φωτογραφική λοιπόν ομάδα, εκτός από την έκθεση φωτογραφίας που θα παρουσιάσει εκεί, θα έχει και ένα άλλο δρόμενο που το έχει ξεκινήσει την Πρωτομαγιά στα Ψηλαλόνια. Λέγεται Μάτια Ανοιχτά. Μάτια Ανοιχτά. Και αυτό το δρόμενο, η ιδέα. Ποια είναι η ιδέα, αν έχετε τώρα και την αφήσα βλέπω εκεί. Η ιδέα λοιπόν για αυτό το δρόμενο είναι να 5.000 πατρινοί, η ομάδα μας προσπάθησε να φωτογραφίσει 5.000 μάτια πατρινών και με τα μάτια αυτά να φτιάξει μια γιγαντοαφίσα με το φάρο της Πάντας. Η γιγαντοαφίσα αυτή λοιπόν θα είναι έτοιμη στο τετραήμερο και θα αναρτηθεί στο χώρο που θα γίνει ένα τεράστιο ψηφιακό κολλάζ με μάτια. Με μάτια. Δεν βγάλαμε τα μάτια. Βγάλαμε πάρα πολλά. Θα σου ένα από τα 5.000 ζευγάρια μάτια που μόνο καλό που έχει μείνει πάνω μου. Και θα είναι και αυτό έτοιμο με τη μορφή γιγαντοαφίσας και θα εκτίθεται στο χώρο εκεί. Επίσης θα γίνει στο τετραήμερο. Επίσης θα κάνει και κάποιες διαλέξεις και κάποιες ενημερώσεις για τη φωτογραφία γενικότερα. Θα είναι σε μορφή πάνω, οι γιγαντοαφίσες νομίζω έχουν θα είναι εντός του χώρου. Ναι, μέσα στο χώρο. Μέσα στο χώρο. Έχουν απαγορευτεί. Μέσα στο χώρο. Είναι στημένη σε πλαίσια. Ωραία, έξυπνη, πολύ έξυπνη. Μετά θα φέρουν. 5.000 μάτια με φόντο το φάρο. Θα φτιάξουν το φάρο. Αυτό ο φάρο βλέπετε εκεί θα είναι από ζευγάρια μάτια. Από 5.000 ζευγάρια μάτια. Θα αποτελούν το. Έξυπνο. Ωραία. Και αν ιδέα. Του δάσκαλου μας, του Γιάννη του Κοπανά, που είναι δάσκαλος συνάδελφός μας, που είναι δάσκαλος στην ομάδα της φωτογραφίας. Καθώς επίσης να πούμε για το Πολύμορφο, ότι μπορεί κάποιος να μπει στο site και με ελληνικά. Μόνο στα αγγλικά. Με λατινικούς χαρακτήρες και είναι όλας με I. Πολύ, το λέει με Y.
με Y, όπως γράφεται στα λίγα, πολύ μορφό, με Y, ύψιλον. Αυτό είναι το site, επαναλαμβάνω, αποκλειστικά της φωτογραφικής ομάδας, γιατί το επίσημο site του συλλόγου μας είναι το αυτό που βλέπουμε τώρα, το πολιτιστικό κέντρο εργαζομένων ΟΤΕΤ. Είναι από τα αρχικά του. Το επίσημο site. Ναι, είναι www.otepatras.gr. Και τα δύο επίσημα. Αν μπορούμε. Ναι. Ναι. Απλά το που ένα είναι μόνο για την ομάδα, τη φωτογραφική, επειδή έχει πάρα πολλά. Δρόμενα. Αν δεν κάνω λάθος, είναι θεατρική ομάδα πολιτιστικού κέντρου εργαζομένων ΟΤΕ Πάτρας. Αυτό είναι άλλο. Αυτά είναι τα group μας στο Facebook. Μια ομάδα. Αυτά είναι τα group στο Facebook. Για το site. Για την παρουσία μας στο διαδίκτυο, επίσημο, να πω ότι έχουμε το συνολικό πόρταλ, το περιοδικό μας, είναι το www.pukueotepatras.gr. Όπως θα πούμε. Είναι τα αρχικά μας. Εδώ υπάρχουν όλες οι δράσεις του συλλόγου μας. Υπάρχει ένα δεύτερο επίσημο site, το www.polymorpho.gr, το λέμε Y, που είναι μόνο για τη φωτογραφική ομάδα. Ναι, το και από εκεί και πέρα υπάρχει επίσημη, επίσημη σελίδα στο Facebook του πολιτιστικού, η οποία λέγεται έτσι όπως το λέμε στα ελληνικά, Πολιτιστικό Κέντρο Εργαζομένων ΟΤΕ Πάτρας Αχαΐας. Υπάρχουν οι σελίδες για το πολύμορφο, δηλαδή για την φωτογραφική ομάδα. Υπάρχει και σε ξεχωριστό γκρουπ για τη θεατρική ομάδα, σαν αυτό που ανέφερες πριν από λίγο. Γενικά έχουμε πολύ... Για να μην μπερδεύεστε, μπαίνετε όλα αυτά είτε στο B-Box στην εκπομπή μας. Μάλιστα. Όπου θα αναρτηθούν, καθώς έχει ήδη αναρτηθεί και από το δικό μου το προσωπικό site, ο Νίκος Παπαγεωργίου, και από το B-Box, και αν μπείτε είτε στο Πολύμορφο είτε στο PKOT Πάτρας Αχαΐας www.gr, σωστά. Σε ένα από όλα θα βρείτε και τα υπόλοιπα. Σωστά. Ακριβώς. Οπότε ακριβώς. Δεν χρειάζεται να μπερδεύεστε. Και απλά στο Google να γράψουν πολιτιστικό ΟΤΕ Πάτρας, θα βγάλει. Ένα από όλα, ναι. Δηλαδή, αν βρείτε, θα βρείτε και τα υπόλοιπα. Εγώ θα σας συνιστούσα να μπείτε από το Πολύμορφο, που είναι και εύκολο κατευθείαν, να γλυκαθείτε κιόλας, που είναι και το ωραίο. Που είναι και φωτογραφίες. Έτσι, που είναι και φωτογραφίες και συμμετέχουν πολύ αξιόλογοι άνθρωποι. Εγώ μέσα από εκεί, μέσα σε 5 μέρες, έχω γνωρίσει πολύ αξιόλογους φίλους. Έχω κάνει, γιατί η φωτογραφία είναι ένα από τα αγαθά που τέλος πάντων είναι μια τέχνη, αν και σύγχρονη. Όμως δεν πάβει να είναι μια τέχνη που βγάζει από τον άνθρωπο μέσα εσωτερικές αξίες, βγάζει ωραία πράγματα, με αποτέλεσμα να γνωρίζει και ωραίους ανθρώπους, εσωτερικά πάντα μιλάω, έτσι. Λοιπόν, άρα είναι μια ωραία ενασχόληση και ποτέ δεν ξέρεις, μπορεί να σου βγει και σε ταλέντο. Λοιπόν, να πούμε για το τετραήμερο τώρα Τέρψη. Έχουμε και λέμε λοιπόν 26, 27, 28, 29, τι μέρες πέφτουνε? 29 είναι Σάββατο, δηλαδή ξεκινάμε μετά του Αγίου Πνεύματος και Τετάρτη. Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή, Σάββατο. Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή, Σάββατο. Μετά του Αγίου Πνεύματος. Μετά τα Αγίου Πνεύματος είναι. Είναι την προηγούμενη μέρα, δύο μέρες πριν. 24. Α, μάλιστα. Ειλικρινά δεν το ήξερα, γιατί είναι. Είναι μετά το μεταφερόμενη ερωτή και πάντα τη χάνουμε. Άρα 24 έχουμε το Αγίου Πνεύματος που πέφτει. Δευτέρα. Πάντα Δευτέρα. Οπότε μπορεί και να μην έχουμε και εκπομπή, θα δούμε. 26 λοιπόν Τετάρτη, 27 Πέμπτη, 28 Παρασκευή, 29 Σαββάτο Ιουνίου, στο 7ο Λύκειο στην Τέρψη. Όπως πηγαίνετε, περνάτε τη Βενιζέλου, ναι, από την Κορίνθου. Από την Κορίνθου. Επιτρέπετε εκεί να πάτε την Κορίνθου, έτσι, μετά τη Γεωργίου Ολυμπίου η Κορίνθου πηγαίνει. Νομίζω μετά τις Μήνες, ναι, πηγαίνει. Ναι, ναι, ναι. Λοιπόν, πηγαίνετε την Κορίνθου προς τη Βενιζέλου, Βορείου Πύρου περνάτε, Βενιζέλου, ευθεία, είναι μια πλατεία, με ένα περίπτωτα δεξιά είναι κάτι σχολεία, το είναι το 7ο σχολείο εκεί, πριν από κάτι αθλητικές εγκαταστάσεις. Μιλάω για όσους δεν ξέρουν την περιοχή, όσοι την ξέρουν, αλλά όσοι μένουν στην Αγία Σοφία μπορεί και να μην την ξέρουν την περιοχή καλά. Λοιπόν, είναι εύκολο, πέντε την Κορίνθου, τέρμα, στο τελείωμα της Κορίνθου θα το βρείτε πανεύκολα. Βγαίνετε σε μια πλατεία, στο δεξί σας είναι τα σχολεία. Το 7ο, 7ο γυμνάσιο Λύκειο. Στο 7ο Λύκειο, στο προάβλιο, είσοδος ελεύθερη. Από τι ώρα ξεκινάνε οι εκδηλώσεις εκεί? Μετά τις 9. 9 και 4 το 9. Αργεί να είναι εκτός. Ημερήσιες. Όχι. Λοιπόν, με τη δύση του ηλίου λοιπόν, σιγά σιγά. Να προσέλθουμε. Να πούμε χωρητικότητα υπάρχει. Μεγάλη. Υπάρχει, είναι πολύ μεγάλο. Οι τέσσερις μέρες δεν θα είναι ίδιες. Θα είναι κάθε μέρα, δηλαδή μπορείτε να πάτε και τις τέσσερις μέρες, γιατί κάθε μέρα θα παρουσιάζεται κάτι διαφορετικό. Ακριβώς. Δηλαδή είτε θα δείτε τη Διαθήκη, είτε θα ακούσετε ρεμπέτικα και λαϊκή την κομπανία, ας πούμε, είτε θα δείτε θέατρο σκιών, είτε μπορεί να γίνουν και δύο δρόμενα ταυτόχρονα. Μπορούμε να τα πούμε, είναι έτοιμο το πρόγραμμα. Α, ωραία, απλά δεν το έχουμε αναρτήσει ακόμα. Ωραία.
Μόλις το αναδείξαμε, θα το ρωτήσουμε και εμείς. Ξεκινάμε την Τετάρτη. Δώστε μας έτσι δειγματοληπτικά. Τετάρτη. Η πρώτη μέρα είναι κυρίως τα χορευτικά μας. Και έχουμε διάφορα χορευτικά. Ή μάλλον για την ακρίβεια, πριν από τα χορευτικά θα παρουσιαστεί το μουσικό τμήμα. Έχουμε ένα τμήμα που εκμάθησης. Όχι μουσικό, είναι και κομπανία, αλλά ναι, είναι μαθητές. Μαθαίνουν όργανα, κιθάρα, μπουζούκι. Είναι η επόμενη γενιά. Ναι. Μπράβο, είναι η επόμενη γενιά. Αυτοί λοιπόν οι μαθητές για ένα μικρό χρονικό διάστημα, ένα τέταρτο, 20 λεπτά περίπου, θα παρουσιάσουν τη δουλειά που έχουν κάνει μέσα στον χρόνο. Ναι, ναι. Έτσι αρχίζουμε λοιπόν. Μάλιστα. Στη συνέχεια βγαίνουν τα χορευτικά μας και το πρώτο χορευτικό που θα βγει είναι η ομάδα Latin. Η ομάδα Latin. Α, δεν έχουμε παραδοσιακά. Έχουμε και παραδοσιακά. Αλλά έχουμε και τη σειρά. Τα λέω με τη σειρά. Έχουμε τα λέω και... με τη σειρά. Ωραία, ενδιαφέρον. Πολύ ενδιαφέρον. Η ομάδα Latin θα έχει χορογραφίες, θα τις χορέψουν 50 άτομα. Θα έχουμε τάγκο, μάμπο, φόξ. Και τάγκο θα έχουμε. Ναι, βεβαίως, από όλα αυτά. Πολύ ενδιαφέρον. Πάρα πολύ. Τάγκο, Latin τάγκο και Oriental. Και Oriental. Μάλιστα. Αυτό και Λατινική Αμερική. Και... περίπου, αυτό διαρκεί περίπου το πρόγραμμα 3/4. Πολύ ενδιαφέρον. Ξεχωριστό τάγκο. Αργεντίνικο τάγκο. Αργεντίνικο τάγκο. Αυτό παρουσιάζεται και σαν ευρωπαϊκό στο πρώτο τμήμα που είναι το Latin Ευρωπαϊκή. Αλλά έχουμε και ξεχωριστό τμήμα με αργεντίνικο. Οι φίλοι μας. Και έχουμε και ξεχωριστό. Μαρίνα, η Λεφεύρη είναι αστέρι στο τάγκο. Ωραία. Θα το γνωρίσω. Θα σας τη φέρω. Πολύ ευχαριστώ. Με τον παρτενέρ της. Λοιπόν, στη συνέχεια πάμε στα παραδοσιακά. Μετά πάμε σε παραδοσιακά, ναι, που είναι εδώ τοπικά ή από όλη την Ελλάδα. Είναι, δηλαδή θα χορέψουν δύο συγκροτήματα. Ερώτηκα, θα χορέψουν δύο συγκροτήματα. Το ένα, το συγκρότημα του συλλόγου μας, το χορευτικό τμήμα του συλλόγου μας, θα χορέψει χορούς από το Αιγαίο και κυρίως από τη Λέρο. Νησιώτικα. Νησιώτικα. Λέρο. Επικεντρωμένο στη Λέρο, αλλά θα χορέψει μερικούς περί τη Λέρο γύρω-γύρω. Δωδεκάνησα δηλαδή, ας πούμε. Ναι, Λέρο και βόρειο συγκρότημα του Αιγαίου, έτσι το λένε. Εν πάση περιπτώσει. Τη Δωδεκανήσου και πάλι συγκρότημα. Δωδεκανήσου. Μετά πάμε στο Και μετά στη συνέχεια θα χορέψει άλλο ένα συγκρότημα, το που λέγεται Χορός Ελλήνων. Ναι. Ελλήνων χορός μάλλον. Ναι. Ελλήνων χορός. Είναι του Χαχόπουλου του Βαγγέλη, δάσκαλου παραδοσιακών χορών. Και θα κλείσει η βραδιά με τα δύο αυτά συγκροτήματα, τα χορευτικά. Ενδιαφέρον. Στον χώρο βέβαια θα υπάρχει και λίγο έτσι είδος ατμόσφαιρα πανηγυρικού, θα ψήνουμε και σουβλά. Μας ήρθε και απάντηση στην πρόταση που κάναμε στη Δεσποινής Μαρίνα Λεφεύρ. Κατευθείαν. Να έρθει. Την περιμένουμε. Είναι όπως είσαι καλεσμένη, όπως άκουσες. Πάρ' τον παρτενέ σου και επικοινώνησε μαζί μου να χορέψεις στην Τετάρτη στις 26 του μήνα, πρώτη μέρα, τάγκο, αργεντίνικο. Θα είναι σε μορφή διαγωνισμού? Όχι, θα βγει πρώτη. Θα γίνει παρουσίαση της δουλειάς που έχουν κάνει οι ομάδες, θα χορέψουν χορογραφίες. Στο τέλος όμως θα γίνει πάρτι, ελεύθερο. Α, ωραία. Οπότε όταν τελειώσουν όλα αυτά, Μαρίνα, θα γίνουν ελεύθεροι. Θα γίνει παρτενέ σου, έρχεσαι και ξεσπαθώνεις εκεί, κάνεις τα δικά σου. Ακριβώς. Δεν χρειάζεται να σου απαντήσω το chat, τώρα στα λέω κατευθείαν. Αυτά για την Τετάρτη. Αυτά είναι για την Τετάρτη 26 του μήνα. Τετάρτη 26 του μήνα. Και καλή επιτυχία, χαιρετίσματα στη σωτηρία κιόλα. Λοιπόν, Πέμπτη. Πάμε στην Πέμπτη. Η Πέμπτη, θυμίσέ μου. Τον Καραγκιόζη. Α, ναι, την Πέμπτη έχουμε τον Καραγκιόζη. Θα φιλοξενήσουμε. Δεν λέμε ακόμη. Έχουμε οριστικοποιήσει, πρόεδρε. Όχι, ακόμα όχι. Ναι, θα φιλοξενήσουμε γιατί δεν έχουμε δικό μας σχήμα. Οπότε ένα θα είναι θέατρο, έναν καλλιτέχνη, ο οποίος θα προσπαθήσουμε να δείξει και στα παιδιά την τέχνη, όχι μόνο να παίξει. Αυτό θα το μάθετε από τις σελίδες μας. Να μην επεκταθώ παραπάνω γιατί δεν έχουμε πληροφορίες ακόμη. Κατανοητό. Πάμε λοιπόν στην Παρασκευή. Α, την Πέμπτη είναι Την Πέμπτη είναι Καραγκιόζης, είναι για τους μικρούς μας φίλους. Την Πέμπτη, ναι. Την Πέμπτη ενδεχομένως θα να παρουσιάσουν και ένα παιδικό τμήμα Latin που έχουμε. Α, ναι. Δηλαδή θα είναι παιδιά συγκεντρωμένα. Ωραία. Για τον Καραγκιόζη, για το θέατρο. Να τους δείξουν κάποιες χορογραφίες στα παιδιά. Θα παρουσιάσουν, ναι, και τα, να αντρυφήσουν τα παιδιά στο χώρο. Το παιδικό μας το τμήμα. Ναι, θα παρουσιάσει και κάποιους χορούς Λάτι. Άρα είναι μέρα οικογένειας με παιδιά. Με παιδιά, ακριβώς. Είναι... την ημέρα αυτή την έχουμε σχεδιάσει έτσι, να είναι για παιδιά. Η μέρα των μικρών. Η μέρα των παιδιών. Λέμε καναβάλι των μικρών, η μέρα των μικρών. Ακριβώς. Και την Παρασκευή, λέτε να γλεντήσετε. Την Παρασκευή έχουμε λαϊκή κομπανία. Έχουμε λαϊκή και ρεμπέτικη κομπανία.
Είναι... Να σου πω, όταν λέμε λαϊκή, θα το διευκρινίσουμε. Βάζουμε και το λαϊκή, γιατί δεν είναι το όλα ρεμπέτικο. Ρεμπέτικα. Ρεμπέτικα. Το λαϊκό τώρα, μέχρι πού δηλαδή, μέχρι εκλεκτά τσιτσάνι, λαϊκά. Περνάμε για το τσιτσάνι. Εκλεκτά γύρω, γύρω από το τσιτσάνι. Γύρω-γύρω. Δεν πάμε παραπέρα πολύ. Γύρω, δεν πάμε, δηλαδή, ζυκαρά και τέτοια. Όχι, όχι, καμία σχέση. Καμία σχέση. Όλοι. Κάθε καλλιτέχνη είναι σεβαστό. Κάθε καλλιτέχνη. Ναι, όχι, εντάξει, περιορέξεω κολοκυθόπιτα δεν είναι σεβαστό. Αλλά, ναι, εγώ αλλά το συγκρότημα το δικό μα περιορίζεται στα παλιά και στο ύφο αυτό των παλιών τραγουδιών. Μου εκανόν ήταν για μένα. Ποιο ήταν, είναι. Τέλει. Μετά το τζιτάνι δηλαδή. Μετροπά. Δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι άλλο. Αξιόλογο έτσι δηλαδή. Πλέον που να κρατάει τα. Λένε βέβαια και κάποια έντεχνα τα η κομπανία μα, έτσι. Μα και σαφώς. Στο έντεχνο ακόμα και τώρα γίνονται δουλειές. Απλά δεν μπορώ αυτά τα. Θα το πω εγώ γιατί δεν μα άτομα και εσεί δεν φέρετε καμία ευθύνη. Αυτή την τουρκόσπορα, αυτό το ευρωτσίφτε τέλεια, αυτά τα. Αυτά τα. Δηλαδή, χίλιες φορές να πάω στην Τουρκία και να ακούσω αυθεντικά τσιφτετέλια παρά αυτά τα ψευτοευρωτσιφτετέλια που μα κάνει τα υπολείμματα τουρκόσπορα που έχουμε μετά από 400 χρόνια σκλαβιά και που δεν τα έχουμε αποβάλει ακόμα. Πόσες γενιές θα χρειαστούν. Βλέπεις πίστες τώρα και πηγαίνει γεμάτες τώρα και πάνε και ακούνε μην πω τώρα τι, τόσο που φύγαμε από το θέμα μας. Πάμε στο Σάββατο να δούμε τι θα γίνει. Εμείς λέμε ότι τα τραγούδια μας, να το κλείσουμε το θέμα αυτό, ότι είναι ποιοτικά, έχουν μια ποιότητα. Δίνουμε μια σημασία δηλαδή σαν σύλλογος, προσπαθούμε να επικεντρώσουμε σε τι ποιότητα μουσικής θέλουμε να. Μα. Να και εμείς να διασκεδάσουμε πρώτα απ' όλα οι ίδιοι, αλλά και συνέχεια να περνάμε και στον κόσμο και στα μέλη. Δεν υπάρχει κακό ή καλό είδος μουσικής. Υπάρχει καλή ή κακή μουσική. Τώρα, κάτι. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε σε αυτό. Δηλαδή, δεν μπορώ να πω κακό είδος μουσικής, τα rhythm blues ή ξέρω εγώ, ή τέλος πάντων ακόμα και τα παραδοσιακά. Τα νησιώτικα. Το θέμα είναι το πώς. Πώς τα εκτελείς. Τα εκτελείς με Καλάζνικοφ στον τοίχο ή τα εκτελείς. Αυτό. Και φυσικά όσον αφορά το είδος. Ένα είδος που δεν εντάσσεται σε είδος είναι αυτό που χορεύεται στις πίστες μεγάλες που είναι, εγώ δεν μπορώ να το εντάξω σε είδος ας πούμε, δηλαδή είναι ακούς ορχήστες ας πούμε όπως στις Βανδί που παίζουν R&B από πίσω και σου τραγουδάει λαϊκά με μπουζούκια, δηλαδή δεν εντάσσεται πουθενά αυτό το πράγμα. Είναι ανένταχτο. Ναι. Τι να σου πω, τι να κάνεις τι εκεί ας πούμε και τέλος πάντων και ειδικά τώρα με την κρίση θεωρώ αυτές οι μεγάλες πίστες απαράδεκτες καν να υφίστανται. Ο κόσμος να γυρίσει στα κουτούκια, στα ρεμπέτικα, γιατί τα ρεμπέτικα είναι η μουσική της αλήθειας, η μουσική της καρδιάς, η ελληνική μουσική και με τις επιρροές που είχε απειλισμένη και πριν είναι ένα είδος παραδοσιακής ελληνικής μουσικής τόσο, μέχρι τον τζιτζάνι. Με το Χιώτη και μετά μπήκαμε στα σαλόνια. Μάστορας ο Χιώτης, έτσι, respect, που βγάζει το καπέλο, δεν συζητάμε, αλλά μπήκε στα σαλόνια και εκεί άρχισε να χαλάει λίγο το πράγμα. Λοιπόν, πάμε στο Σάββατο. Το Σάββατο η θεατρική μας ομάδα θα παρουσιάσει το έργο που είπαμε πριν, τη Διαθήκη του Μάριου Ποντίκα, η οποία έχει ήδη κάνει 7 παραστάσεις στο Θέατρο Αγορά. Πολύ πετυχημένες, αξιόλογο έργο. Μάλιστα. Τα έχουμε πει. Έχουμε η σκηνοθεσία είναι του Ηλία Αναστασόπουλου. Αν θέλετε να πω δύο λόγια για το έργο είναι... Η Διαθήκη... Να πω εγώ πρώτα κάτι για το έργο. Να διαβάσεις τη Διαθήκη. Λοιπόν, ο καθηγητής Ραλίδης αφήνει μια Διαθήκη. Τώρα είναι... Δεν πειράζει, έτσι. Ούτως ή άλλως ο τρελός το μοιράζει στους θεατές στο τέλος αυτό και μου έμεινε και εμένα σουβενίρ. Δεν είναι copyright, ναι. Είναι έτσι εν κατακλείδη ένα μέρος του νοήματος, αν και η ροή του έργου είναι τέτοια που έχει τέτοιο suspense που σε κρατάει, αυτό είναι κατακλείδι, είναι το τέλος πάντων η Διαθήκη. Ωραία. Αλλά μέχρι να ανοιχτεί αυτή η ρημάδα η Διαθήκη γίνονται πράγματα και θάματα. Είναι η παρακαταθήκη. Ξεμπροστιάζονται όλοι. Εκκλησίες, υπουργοί, εδώ, νομάρχες, περιφερειάρχες, τραπεζίτες, δικηγόροι, συμβολογράφοι, όλοι ξεμπροστιάζονται να τα φάνε. Απλά στη Διαθήκη ο καθηγητής Ραλίδης γράφει: «Παιδιά μου, ελπίζω εσείς ως τα τότε να μην έχετε μεγαλώσει μονάχα στα χρόνια, μα να έχετε γίνει και άντρες στην ψυχή και στο νου. Και οι δάσκαλοι που
που θα βγουν με αυτά τα χρήματα που σας αφήνω, να φροντίσετε κι εσείς, μα να φροντίσουν κι αυτοί, να μην είναι μόνο δάσκαλοι, μα να είναι και άντρες μαζί. Τέτοιους χρειάζεται η πόλη σας. Τέτοιους θα χρειαστούν τα παιδιά σας. Και τέτοιους χρειάζεται η πατρίδα μας. Γι' αυτό σας λέω, το έργο μπορεί να γράφτηκε ως λογοτεχνικό το 1953 σε βιβλίο. Ήταν του Χατζή, το συγγραφέα, το Δημήτρη Χατζή. Η Διαθήκη του Χατζή, τι λεγόταν. Σε σενάριο έγινε από το Μάριο Ποντίκα το 1977 και ανέβηκε στο Θεσσαλικό Θέατρο. Αλλά η ιστορία το έκανε να... Αν και οι κριτικές τότε το λέγανε ότι θα ήταν εφήμερο, η ιστορία το επαναφέρει ως πιο επίκαιρο από ποτέ. Ακόμα και από την εποχή του, πιο επίκαιρο. Θα μας πεις λίγο τους συντελεστές. Τους συντελεστές, να σας πω ότι εκτός η σκηνοθεσία είναι του Ηλία του, είναι ο Ηλίας ο Αναστασόπουλος που έκανε, ναι, στη Διαθήκη. Ναι. Να τους πω όλους. Ότι πες μας λίγο για τους μουσικούς. Η μουσική είναι του Γιώργου του Γιαννόπουλου, ο οποίος είναι επιλογή δική του και έχει και κάποια κομμάτια δικά του. Έχει και δικά του κομμάτια. Ναι. Αξίζει να ακούσει και τη μουσική. Σκεφτόμουν να την βγάλω σε single. Δηλαδή, όλη η παραγωγή. Έχει γράψει τόσα κομμάτια. Α, συγκλάκι ένα. Ναι, να φτιάξω ένα. Για το έργο. Έχει τραβηχτεί ένα βίντεο το οποίο προβάλλεται, μάλλον δύο βίντεο, το οποίο προβάλλονται εμβόλυμα, τα οποία είναι της Φιωρέλλας της Μαστρόκαλου. Ποιος άλλος? Τα μαγικά της Φιωρέλλας. Έχει κάνει για πολύ καλή δουλειά. Η Φιωρέλλα έχει κάνει φανταστική δουλειά και στο Καλιφόρνια και στη Διαθήκη. Και γενικά ό,τι ακουμπάει αυτή η κοπέλα. Βέβαια. Έχει το. Έχει ταλέντο. Έχει το ραβδάκι. Στο βίντεο, στο μοντάζ στην επεξεργασία είναι ο Τζίνος Πιλιωτόπουλος, συνάδελφος. Έχουμε ηθοποιούς και στη σκηνή και από το βίντεο. Υπάρχει και ένα δεύτερο βίντεο, το οποίο και αυτή το έχει σκηνοθετήσει και έχει κάνει τη λήψη του. Από εκεί και πέρα έχουμε το σκίτσο της αφίσας. Προβάλλονται σε βίντεο, με προτζέκτορα, ή σε πανί? Να μην το πω, είναι έκπληξη. Σε πανί είναι, αλλά τι πανί ακριβώς, καλύτερα να το δείτε. Για να σας κάνω να έρθετε το Σάββατο στην Κρίνη. Τις πατέντες της Φιωρέλλας. Αυτό θα το δείτε. Αυτό είναι η πατέντα της Φιωρέλλας που πέφτει πάνω στην πατέντα του δικού μας του Αναστασόπουλου. Αυτοί οι δύο κάναν θαύματα. Επειδή κατέχω την εμφάνταστη, το εμφάνταστο μυαλό που έχει, δεν θέλω να ξέρω, αδειμονώ να το δω καλύτερα. Ακριβώς. Επίσης, να πω λίγα λόγια για το σκίτσο της αφίσας. Έχουμε μία αφίσα η οποία δείχνει κάποιους, ένας να τρέχει με μία διαθήκη, ναι, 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 και από πίσω, ναι, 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 διάφοροι, ναι, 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 αρχές του τόπου. Το σκίτσο αυτό μας το φτιάξε μία μαθήτρια. Αχα. Μια έφηβη μαθήτρια, η οποία, ναι, είναι η Μαριλένα η Κουτρουμπάνου. Ανέβα λίγο πάνω. Ανέβα λίγο πάνω. Όχι, πιο κάτω λίγο, σιγά σιγά. Κατέβα μετά τη Διαθήκη. Γιατί έχουμε πει αρκετά για τη Διαθήκη. Είναι ωραία. Πέρα από εκεί, εκτός από τους μουσικούς, βλέπω εδώ τους συντελεστές και τους ηθοποιούς της Διαθήκης. Να πούμε ότι είναι 16-17 ενεργοί. Είναι 17 ρόλοι, 16 ηθοποιοί. Εσύ είναι αυτοί που είναι στο video wall, στο καφενείο εκεί πέρα. Σύνολο 22-23 νομίζω, κάπου εκεί. Ναι, εντάξει, με τη Διαθήκη τα έχουμε ξαναπεί, έχουμε κάνει και εκπομπή γύρω από εκεί. Εγώ θα ήθελα εδώ πέρα να μην σταθώ στη Διαθήκη, να πω δύο λόγια για τη θεατρική ομάδα. Για κάποια, ναι. Η θεατρική ομάδα, στη νέα της μορφή, γιατί από ό,τι σας είπε πριν και ο πρόεδρος, υπήρχε από παλιά, είχε σταματήσει. Εγώ όταν πήγα στο σύλλογο πριν 7 χρόνια, δεν υπήρχε. Το 2007 λοιπόν ξαναδημιουργήθηκε, έτσι με διάφορους νέους συναδέλφους, και το 2008 δώσαμε την πρώτη μας παράσταση που ήταν ο Καλός Στρατιώτης Βέικ. Τότε είχαμε τον τον Καλό Στρατιώτη Σβέικ. Δεν ξέρω αυτό. Θα το έχεις δει μήπως. Ναι, ποιανό είναι, δεν θυμάμαι. Του Πατατζή. Του Πατατζή. Γιάρο Χάσεκ. Του Χάσεκ. Ναι, αυτό είναι. Ναι, αυτό είναι. Το έχει μεταφράσει ο Πατατζή. Πρέπει να το έχω διαβάσει το βιβλίο παλιά. Μετά από αυτό, το Δον Καμίλο, και αυτό είναι του Πατατζή. Η Βότκα Μολότοφ μετά, κάποια μονόπρακτα από τη Βότκα Μολότοφ.
Αυτά μέχρι στιγμής, αυτές οι τέσσερις παραγωγές ήταν από τον. Είχαμε σκηνοθέτη τον Χρήστο τον Παρακτάρη. Τον, ναι, να μου το είχε πει ο Ηλίας. Σκηνοθέτη, ναι. Μετά από, αλλάξαμε και πήραμε τον Ηλία τον Αναστασόπουλο. Ανεβάσαμε το Ζητείτε Ψεύτη, που ήταν η περσινή μας παραγωγή. Χαρασό. Και μετά φτάσαμε τώρα στη Διαθήκη. Φτάσαμε δηλαδή εσείως το 2013 να έχουμε τη Διαθήκη και να έχουμε πολλούς και αγαπημένους φίλους στην ομάδα μας και μέσα και έξω από τον ΟΤΕ. Ωραία, μια μικρή παρένθεση. Τα χαιρετίσματά μου στην Αθήνα, στη Σβέτα και στη Ζήνα. Να περνάτε καλά, να προσέχετε. Σπακόνια νότσε. Πείτε μου τώρα λίγο, εκτός από, από τη Διαθήκη και από το θεατρικό κομμάτι, πόσα άτομα συμπεριλαμβάνονται στο εικαστικό, μουσικό, θεατρικό, φωτογραφικό, δηλαδή όσοι δουλεύουν στον ΟΤΕ? Όχι, είμαστε ανοιχτοί για όλο τον κόσμο. Πώς γίνεται αυτό, δηλαδή μιλάμε για πολλούς συντελεστές τώρα. Ακολουθούμε μια φιλοσοφία στο σύλλογο. Όλες οι δράσεις που κάνουμε, που οργανώνουμε, φτιάχνουν κάποιες ομάδες, ένα πυρήνα, και σε αυτόν τον πυρήνα στηρίζονται. Οι δράσεις λοιπόν αυτές οργανώνονται και ξεκινάνε από ανάγκες των μελών. Όπως μπήκα εγώ σε πολύμορφα, ας πούμε, κάπως έτσι μπαίνει ο καθένας. Όμως, αφού ξεκινάνε και οργανώνονται για ανάγκες των μελών μας, μετά είναι ανοιχτές και μπορούν να συμμετέχουν και φίλοι, συγγενείς, γνωστοί. Και έτσι σιγά σιγά. Όλος ο κόσμος, όλη η κοινωνία. Γιατί δεν θέλουμε να έχουμε κλειστές συντεχνιακές ομάδες. Σωστά, αυτό και πολύ καλά κάνει. Αυτό είναι, το θεωρούμε πολύ αρνητικό. Γιατί μέσα από εκεί. Αλλά ξεκινάμε όμως, ξεκινάμε από τις ανάγκες των μελών μας. Απλά δηλαδή, μέσα από εκεί υποθέτω ότι μπορεί να βγουν και ταλέντα. Και βέβαια βγαίνουν και ταλέντα. Και βέβαια, ναι. Αλλά θέλω να πω ότι δεν θα κάνουμε μια ομάδα αν δεν υπάρχουν κάποια μέλη του συλλόγου που να επιθυμούν και να θέλουν να δραστηριοποιηθούν σε κάποιο τομέα. Δεν θα το κάνουμε. Όλοι αυτοί οι τομείς ξεκινάει ο πυρήνας από μέλη του συλλόγου. Δορυφόρους, περιφερειακά μέλη. Και στη συνέχεια ανοίγει, είναι ανοιχτή και δημιουργούνται οι ομάδες. Μόλις περάσουν τα τεστ. Όλοι καλή χωράνε. Δεν υπάρχουν τεστ, υπάρχει θέμα να ταιριάζουμε. Ναι, το τεστ εννοώ, δηλαδή χημεία, να ταιριάζουμε. Και υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι. Εκλαμβάνουν το κόνσεπτ. Είναι πάρα πολλοί, δεν μπορούμε να τους μετρήσουμε δηλαδή. Σε όλες αυτές τις δραστηριότητες, γιατί αυτές τις δραστηριότητες που είπαμε εκτελούνται κάθε εβδομάδα μέσα εκεί στο χώρο του συλλόγου. Πόσα τμήματα κάθε μέρα έχουμε τώρα, πρόεδρε? Για χορούς μόνο? Στους μοντέλους χορούς έχουμε πάνω από 10 τμήματα. 11, 12 κάπου εκεί. Ομάδες μικρές. Γιατί δεν χωράνε, δεν μπορούν όλοι αυτοί να κάνουν μαζί. Δεν γίνεται, δεν χωράνε. Σωστά. Συνολικά τώρα μπορούμε να πούμε ότι κάθε εβδομάδα σε όλες τις δραστηριότητες εμπλέκονται γύρω στα 250 άτομα. Τόσα πολλά, ε! Τόσα πολλά, ναι. Επίσης, έχουμε και άλλες δράσεις. Σε όλες τις δραστηριότητες. Θέατρα, χορούς, τραγούδια, μουσικές, χοροδία. Δεν είπαμε για τη χοροδία τίποτα. Άλλες δράσεις. Ναι, για τη χοροδία δεν είπαμε. Χοροδία. Έχει και χοροδία. Βέβαια. Θα λάβει μέρος στο τετραήμερο? Δεν θα λάβει μέρος στο τετραήμερο. Αυτό είναι η μόνη χρονιά που δεν θα λάβει μέρος, γιατί έχει προκύψει ένα τεχνικό πρόβλημα. Κάτι με το μαέστρο της κτλ. Η χοροδία θα μας χρειαστεί σε ένα σενάριο που έχουμε στη Σκαρία για τον επόμενο. Αλλά είναι ενεργή ομάδα και αυτή, έτσι. Τις προάλλες είχε εμφανιστεί στο ξενοδοχείο Αστέρα, που ένας συνάδελφος Ακελαρόπλος, ο Νίκος, είχε παρουσιάσει το βιβλίο του και τραγούδησε εκεί ορισμένα τραγούδια. Η ορχήστρα είναι πολυμελής. Η ρεμπέτικη, ναι. 9 μελής. Γύρω στα 9 με 10, 9-10 μέλη. Φάλκο. Δύο μπουζούκια, ένα μπαγκλαμαδάκι. Ένα μπουζούκι, ένα μπαγκλαμά, ένα κορντεόν, μία κιθάρα, μία φυσαρμόνικα, ένα μαντολίνο. Έχουμε μπόλικα εγχόρδα. Ναι, αυτό βλέπω. Γιατί βγαίνουν και από το τμήμα τώρα. Είναι 6-7 όργανα εγχόρδων. Και είναι και βέβαια ένα κουστό. Ένα κουστό, ναι, του μπελέκι. Φωνές έχουμε. Και είναι και δύο οι οποίοι είναι μόνο φωνή. Δύο τραγουδίστες που έχουν μόνο τραγουδούν. Ο μαέστρος θεωρείται ο κύριος. Μαέστρο δεν είναι. Μαέστρο αναγνωρίζει η ομάδα. Το όνομα πριν. Αναγνωρίζει τον Βαγγέλη τον Πεταλά ως μαέστρο. Αλλά έχουν όχι μέρα στις αρμοδιότητες. Εντάξει, μαέστρος από πάντα. Μόνο του, ναι. Από μόνο του κάποιους τομείς έχουν αναδείξει ως, ας το πούμε, επικεφαλή στο θέμα της μουσικής. Mm-hmm.
το Βαγγέλη τον Πεταλά, γιατί είναι ο πλέον καταρτισμένος μουσικά. Ναι. Είναι αυτός που σε θέματα οργάνωσης. Το δικό του τραγούδι που μου είπατε. Που όχι, είναι όχι, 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 όχι. Σε θέματα οργάνωσης είναι άλλος που έχει αναλάβει. Είναι ο Σωτήρης ο Τασόπουλος. Υποθέτω για το ρεπερτόριο αποφασίζει όλη η ομάδα. Για το ρεπερτόριο αποφασίζει όλη η ομάδα μαζί. Ναι, όλη η ομάδα μαζί. Δημοκρατικές διαδικασίες. Μπράβο. Ωραία, πολύ ενδιαφέρον, ειδικά το Σαββατοκύριακο. Εντάξει, δεν έχω παιδιά. Όχι ότι Πέμπτη. Εννοείται ότι για όσους έχουν παιδιά είναι η καλύτερη μέρα. Οι οικογενειάρχες να πάνε, έτσι θα περάσουν καλά και αυτοί και τα παιδιά. Η Τετάρτη είπαμε είναι η λαϊκή χωρή. Όλων των ειδών. Εκεί δεν υπάρχουν ηλικιακό όριο, εκεί όλοι περνάνε καλά. Και ειδικά μετά το τελείωμα της επίδειξης που είναι ελεύθερο πάρτι, δεν χρειάζονται ιδιαίτερες εξειδικευμένες γνώσεις. Έτσι μπορείτε να αναμειχθείτε και να κάνετε προσπάθειες τουλάχιστον να μάθετε τα πρώτα βήματα στο τάγκο ή στο δεν ξέρω τι άλλο, Oriental. Ναι, ελεύθερη πάρτι θα είναι τώρα, ο DJ θα βάλει εκεί, θα βάλει από όλα. Όπως το βγει η μουσική. Και δημοτικά, παραδοσιακά θα ταχτούν από όλα. Το ρυθμό και το ακολουθείς και αφενές. Ωραία, πολύ ωραία. Έχουμε μία ακόμα δραστηριότητα για την οποία δεν είπαμε τίποτα. Γιατί γνωρίζουν τον τόπο μου. Ναι, είναι οι περιηγήσεις. Είναι μία ομαδούλα που τελευταία έχει φτιαχτεί, γιατί είπαμε τις διάφορες ομάδες και δράσεις οργανώνουμε ανάλογα με τα ενδιαφέροντα των μελών. Το γνωρίζω τον τόπο μου. Αυτό πως. Έτσι το λέμε εμείς. Έτσι το λέμε εμείς. Έτσι το ονομάσαμε. Είναι ομάδα περιηγήσεων, γνωρίζω τον τόπο μου. Όχι, όχι, είναι πραγματική ξενάγηση. Η δενετική ξενάγηση ή πραγματική ξενάγηση. Πραγματική. Εδώ, ας πούμε, η τελευταία έγινε στη Βούντενη. Μπορείς να πεις, δηλαδή, πρόεδρε. Συγγνώμη, μπαίνει κάποιος στο site, ένας τουρίστας. Ένας τέλος πάντων Έλληνας ή ξένος ή οτιδήποτε. Μπαίνει στο site και αναλαμβάνετε εσείς κάποιος να τον κάνει ξενάγηση. Κάνουμε μια φορά το μήνα περίπου μια ξενάγηση όπου τους καλούμε από το site. Έτσι. Προσπαθούμε να οργανώσουμε μία φορά το μήνα. Κατάλαβα. Μία φορά το μήνα να οργανώσουμε μία περιήγηση πρώτα απ' όλα στον τόγμα σε μέρη που. Διαλέγεται κάποια. Διαλέγουμε, τα επιλέγουμε. Να βρίσκουμε ανθρώπους που έχουν ιδιαίτερη γνώση πάνω στο, στο αντικείμενο. Θα σα πω για παράδειγμα, τελευταία που σα είπε και η Χρύσα, επισκεφθήκαμε τον αρχαιολογικό χώρο τη Βούντη και μα ξενάγησε ο ίδιο ο κ. Κολλά που είχε κάνει τέτοιε καφέ. Μπορώ να συμμετέχω και εγώ σε αυτό το πρώτο. Πάντα δηλαδή φροντίζουμε να κάνουμε κάτι το ιδιαίτερο. Δεν κάνουμε απλά έτσι μια εκδομούλα. Ναι, κατάλαβα. Γιατί. Να σου δώσω κι άλλο ένα παράδειγμα για να δεις πόσο χαρακτηριστικό είναι αυτό που σας λέω και ενδιαφέρον. Αποφασίσαμε, σκεφτήκαμε, υπάρχουν πράγματα που τα, και μέρη μία που τα προσπερνάμε τα καθημερινά, περνάμε δίπλα τους και τους δίνουμε σημασία, εδώ τα βλέπουμε. Ένα τέτοιο αντικείμενο που άξιο για περίγηση και για ξενάγηση είναι τα παλιά βιομηχανικά κτίρια της Πάτρας. Η Πάτρα στην περιοχή μας από εδώ, ακτή Δημαίων, υπάρχουν ακόμα κτίρια, ορισμένα είναι ρυπωμένα βέβαια ή εγκατελειμμένα, αλλά είναι σε λειτουργία ορισμένα άλλα ή έχουν αλλάξει χρήση ορισμένα και που έχουν, κρύβουν μια ιστορία. Σαφώς. Εμείς λοιπόν τα περιηγηθήκαμε αυτά. Πιστέψαμε σε ορισμένα από αυτά, τη γνωρίζει πολύ καλά. Τα περιηγηθήκαμε αυτά τα κτίρια, τα περπατήσαμε μια Κυριακή πρωί. Και μας μίλησε ο Παπαευθυμίου, ο Ξενοφώντας. Είναι εδώ η αφίσα της εκδήλωσης. Και το πολύ όμορφο βλέπω, έχουμε μερικά σχόλια εδώ πέρα. Μας ξενάγησε και μας μίλησε, είναι ένας άνθρωπος με ιδιαίτερη γνώση πάνω σε αυτό το τομέα. Έχει γράψει και βιβλία, έχει ασχοληθεί και έχει εντρυφήσει τον τομέα αυτό. Αν και αυτή η ζώνη τώρα πλέον η βιομηχανική έχει αρχίσει και σιγά σιγά. Όμως μάθαμε μια ιστορία εμείς, ένα μέρος ιστορίας της πόλης μας. Και όχι μόνο από την άποψη των οικονομικών δραστηριοτήτων, και αλλά και από διάφορες άλλες πλευρές. Και από αρχιτεκτονική πλευρά και από πολιτιστική πλευρά. Και εγώ είχα την τύχη να μάθω μερικά πράγματα από αυτή τη ζώνη της Πάτρας, λόγω του ότι είχαμε ένα εργοστάσιο και εμείς εκεί ξυλιές και ήταν γνωστή τότε η κοινωνία δομική της Πάτρας.
και με το Λαδόπουλο, με την Πυραϊκή, Πυραϊκή και κάποιους άλλους τέλος πάντων που είχαν προστάσει εκεί πέρα, ήταν η κοινωνία λίγο κλειστή. Και έτσι ξέρω πάνω κάτω την ιστορία του κάθε. Είχαν μικρότερα εργοστάσια, δεν είναι και τόσο γνωστά. Εκείνης. Είναι μια περιοχή αναπτυσσόμενη. Κάποτε επί Άνινου, δήμαρχος, τον προλάβατε, δεν ξέρω πώς. Εγώ όχι. Όταν ήταν ο Άνιος δήμαρχος, θυμάστε τα σχέδια για να γίνει αεροδρόμιο. Ναι. Πήγανε περίπατο. Ήταν ο καλύτερος δήμαρχος που είχε περάσει για μένα την Πάτρα, όσο θυμάμαι εγώ τον εαυτό μου τουλάχιστον, με το ποδήλατό του ο άνθρωπος. Δηλαδή για μένα οι πιο αξιόλογοι άνθρωποι εδώ του τόπου μας τουλάχιστον, για να μην το πω σε μεγάλη. Ως δήμαρχος ήταν ο Άνινος για μένα και ως πρόεδρος Δημοκρατίας ο Στεφανόπουλος είναι οι πιο απλοί πολιτικοί και οι πιο γνήσιοι άνθρωποι που έχω γνωρίσει, ασχετός αν είμαι αντίθετα στις παρατάξεις και των δύο που και οι δύο είναι σε αντίθετες παρατάξεις, δεν έχει να κάνει. Σαν άνθρωποι μιλάω, ήταν ευγενέστατοι, τον Άνινο εγώ το θυμάμαι πιτσιρίκι βέβαια, αλλά το θυμάμαι πάντα με ένα χαμόγελο, με έναν έτσι αυτοσαρακασμό, με το ποδήλατό του. Και κάποιες βρυσούλες έφτιαξε σε πολλές γωνιές και έχει μείνει τέλος πάντων. Είχε μια απλότητα με τον κόσμο, είχε μια προσέγγιση, μίλαγε στον κόσμο, γίνεται το ποδήλατο. Σε αντίθεση με τις τελευταίες τετραετίες εδώ, που για να τον βρεις πρέπει να κλείσεις ραντεβού τρεις μήνες πριν και αν. Για να έχεις ακρόαση δημάρχου. Ενώ τον Άνιο τον πετύχαινε, α πούμε, στη μεζόνα και του έλεγε Δημαρχέ, να σου πω και σταμάταγε και σου μίλαγε. Ήταν άλλη σχέση. Δεν ξέρω αν το θυμόσαστε. Πώς δεν θυμάμαι, βεβαίως. Ήταν ο Άνιος, έτσι ήταν τελείως. Και ο πρόεδρος, πρώην πρόεδρος της Δημοκρατίας μας ήταν προσιτός στον κόσμο. Λοιπόν, τέλος πάντων, εντάξει, φύγαμε από το θέμα. Επίσης να πούμε ότι έχουμε και αθλητικά τμήματα. Αθλητικά. Δεν πρέπει να ρίξουμε τίποτε, πρόεδρε. Χθες είχαμε και τουρνουά τένις. Ναι, βέβαια. Ωραία. Θα σας φέρω σε επαφή με το Σύλλογο των Αρχαιών 3 του. Φάνη που είναι στους Αχαιούς, που είναι στην Παναχαϊκή, να έχετε και αν μπορείτε να έχετε και σωστές υποδομές, αν μπορείτε να σας παραχωρήσουν ένα μέρος από τις υποδομές, γιατί στο Βόλιο πάει πολύ καλά η Παναχαϊκή. Τον είχα φιλοξενήσει πριν από 2-3 εκπομπές εδώ και επειδή είναι πολύ κοντινός μου άνθρωπος, αν μπορεί να μας, και επειδή συμβαίνουν και μεγάλες αλλαγές στην Παναχαϊκή αυτό το καιρό, τουλάχιστον να έχετε κάποιο. Έχουμε ομάδες και βόλεϊ και μπάσκετ και ποδόσφαιρο. Ναι. Στο ποδόσφαιρο και στο μπάσκετ παίζουμε και στο πρωτάθλημα των επαγγελματικών τάξεων. Ναι. Δηλαδή σαν ομάδα του πολιτιστικού του ΟΤΕ. Ναι. Κάθε χρόνο. Αθλητισμός, τέχνη. Από όλα. Εικαστικά, φωτογραφία. Τους υγιείς, ενσωματιγείς. Διοργανώνουμε και κάποιες εκδρομές, πάντοτε σε συνδυασμό με κάποια μικρές, μικρές αποδράσεις, τέλος πάντων συσσαγωγικά, γιατί για να αποδράσεις πραγματικά θες, αλλά τέλος πάντων έστω και διήμερο να είναι, σου φορτίζει τις μπαταρίες να αντιμετωπίσεις μια εβδομάδα ακόμα που έρχεται. Έχουμε φτάσει δυστυχώς σε σημείο ότι και μια καλόγρια να πάμε ένα Σαββατοκύριακο μας είναι δύσκολο ακόμα και αυτό πια. Λοιπόν, τι έχουμε εν κατακλείδη. Έχουμε κάτι άλλο, πρόεδρε? Νομίζω ότι τα έχουμε θίξει όλα. Να έχουμε ξεχάσει τίποτα, να ανακεφαλαιώσουμε. Να ανακεφαλαιώσουμε. Ακούσατε τις δράσεις, είναι πάρα πολλές. Μην χαθείτε μέσα σε όλο αυτό το κικαιώνα. Μπείτε σε ένα από όλα τα site, είτε στο Πολύμορφο, είτε στο pkmpatras.gr, όπου και να μπείτε θα βρείτε και τα υπόλοιπα. Ακόμα και το γκουγκλάρετε ως ΟΤΕ Πάτρα Χαΐας, πολιτιστικό ΟΤΕ Πάτρα, ναι, βγάζει κατευθείαν, ναι, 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 τα πρώτα site. Ή ακόμα μας. Και αν γκουγκλάρετε θεατρικό το άλλο το site, ναι, τη διαθήκη του Μάριου Ποντίκα. Ό,τι γκουγκλάρετε θα σας βγάλει στάλα. Ή αν μπείτε και είναι στο Πολύμορφο, όπως είπαμε, www.polymorpho.gr, έτσι, .gr, είτε αν μπείτε στη θεατρική ομάδα πολιτιστικού κέντρου εργαζομένων ΟΤΕ Πάτρας, πάλι θα βρείτε και τα υπόλοιπα site. Οπότε διαλέξτε ένα, μπείτε και όλα θα τα βρείτε. Θα βρείτε και το τι δρόμενα γίνονται. Διαλέγετε και παίρνετε ανάλογα με τα γούστα. Επίσης να πω ότι στο χώρο μας, συγγνώμη πρόεδρε, στο χώρο μας που λέγεται Πολύμορφο, ναι, το εντευκτήριό μας δηλαδή κατά κάποιο τρόπο, εκεί που κάνουμε τα μαθήματα, κάνουμε πολλά πάρτι.
Πάρα πολλά πάρτι. Το χειμώνα δεν υπάρχει Σαββατοκύριακο, Παρασκευό Σαββατοκύριακο, που να μην υπάρχει τουλάχιστον ένα δρόμενο. Εγώ το έλεγα εδώ στον κύριο προηγουμένως, ότι από Σεπτέμβριο θα κεφαλαιώσουμε. Θα έρχεστε οπωσδήποτε, θα φτιάξετε διαδρομή. Από τις δράσεις σας. Ναι, κάνουμε και καραόκι πάρτι, κάνουμε και Latin πάρτι, κάνουμε παραδοσιακά. Δεν μένει μέρα που δεν περνάει. Πότε δουλεύετε, λέει. Αυτό σκεφτόμουν. Δουλεύουμε τα πρωινά. Δουλεύουμε τα πρωινά. Μάλιστα. Πρωινά... Ούτως ή άλλως μετά τις 6 ώρα το απόγευμα είναι όλες οι δράσεις μας. Έτσι, για να κλείσουμε στα γρήγορα. Θέλω να κάνω ένα σχόλιο πριν. Για τον ΟΤΕ. Ναι. Όχι, για τα πολιτικά. Κάνε το σχόλιο και μετά θα σε ρωτήσω. Για να κλείσουμε. Ναι. Μας λένε ορισμένοι μέσα σε αυτή την κατάσταση που ζούμε, τη δύσκολη, την οικονομική, την κοινωνική, πού βρίσκεται το κέφι να κάνετε όλα αυτά τα πράγματα. Να το απαντήσω. Το απαντάει ο πρόεδρος. Λέω τι απάντηση δίνουμε εμείς ως σύλλογος. Ναι. Γιατί νομίζω ότι εμείς λοιπόν δεν σηκώνουμε διάφορα του σώμα μας σε ό,τι γίνεται γύρω μας. Ίσα ίσα βιώνουμε και ζούμε πραγματικά αυτά που γίνονται γύρω μας και ανησυχούμε και ψάχνουμε και επιδιώκουμε λύσεις. Όμως λέμε ότι και στις πιο δύσκολες εποχές και στις πιο δύσκολες συγκυρίες οι άνθρωποι έχουν ανάγκη από τα πολιτιστικά δρόμενα. Έχουν ανάγκη να ακουμπήσουν κάπου, να πάρουν μια ανάσα, να πάρουν δύναμη για να συνεχίσουν να ζουν, για να συνεχίσουν να παλεύουν για να καλυτερεύσουν τη ζωή τους. Όσο πιο προς τα κάτω πάμε, κοινωνικά, τόσο πιο μεγάλη ανάγκη δεν έχουμε για τέτοιου είδους πράγματα. Το αντίθετο, τις δράσεις μας τις εντάσσουμε όλες μας λοιπόν σε αυτή την αναζήτηση, στην ανάγκη που έχει ο άνθρωπος να ακουμπήσει, να πάρει ανάσα και στην προσπάθειά του να βελτιώσει τη ζωή. Σε άπειρες εκπομπές και θα το ξαναπώ. Ειδικά τώρα, αυτή την εποχή που περνάμε κρίση αξιών, που έχουν μηδενιστεί τα ιδανικά της υλιστικής και μηχανιστικής κοινωνίας που ζούσαμε ως τώρα, ξεχάστε τα δίλητρα, τζιπάκια και όλα αυτά, οι αξίες πραγματικές στη ζωή είναι ένα ήλιο βασίλεμα και αν μπορείς και να το αποθανατήσεις σε μια όμορφη φωτογραφία, είναι τέχνη, αθλητισμός, μουσική, χαρά, τα απλά πραγματάκια που μας φέρνουν κοντά στον εαυτό μας και γίνοντας καλύτερος άνθρωπος. Ο καθένας μόνος του συνεισφέρει στην παγκόσμια μνήμη του Πλάτωνα, στο συλλογικό ασυνείδητο, να το πούμε, σύμφωνα με τον Carl Jung. Δηλαδή, γίνομαι εγώ καλύτερος, γίνεται και το περιβάλλον μου καλύτερο. Και για να γίνει αυτό, πρέπει να γίνουμε καλοί από μέσα προς τα έξω και όχι με να κυκλοφοράμε με δίλητρο τσιπάκι. Δεν θα αλλάξει τίποτα η κοινωνία με το να έχει τσιπάκι, δεν πάει να έχει και τσικουεντσέτο, αρκεί να είσαι, να έχει αρμονία, εσωτερικές αξίες και να είσαι ηθικός άνθρωπος βάσει τη συνείδησή σου και ούτε καμίας θρησκείας, ούτε καμίας κοινωνίας. Βάσει τη συνείδησή σου. Συμφωνείτε σε κάτι, διαφωνείτε σε κάτι? Συμφωνούμε. Το έχω ξαναπεί, ξέρω, το ξαναλέω, αλλά νομίζω ότι είναι της εποχής μας το διατάκα, κλισέ. Πείτε με μονόχνοτο, πείτε με αλήτη, πείτε με κακό παιδί που λέγεται τραγούδι, αλλά έτσι έχουν τα πράγματα. Πρέπει να γυρίσουμε στις παλιές μας σταθερές, καλές αξίες για να μπορέσουμε να οικοδομήσουμε τις επόμενες γενιές, γιατί εμείς το ψηλό χάσαμε το λίγο το παιχνίδι, αλλά τουλάχιστον να οικοδομήσουμε, επειδή να βάλουμε τις υποδομές για μια κοινωνία τουλάχιστον που... Να πω λίγο κάτι, ναι. Νίκο, επειδή εμείς αντιπροσωπεύουμε τους μεγαλύτερους της νεότερης γενιάς, εγώ και εσύ, να πω ότι αυτό να είναι και το μήνυμα για όλους και για μας. Δηλαδή, εγώ θεωρώ ότι είμαι κομμάτι της νέας γενιάς, ναι, ακόμη. Ναι, ναι, ναι. Καλά, δεν πάρω δοσύνη. Ναι, απλά, ότι ο πολιτισμός, θέλω, ναι, ναι, ο πολιτισμός είναι παιδεία. Μα μας πέσανε μαλλιά, αλλά εντάξει, έχουμε ακόμα 20 χρόνια παραγωγική έργου. Ναι, βέβαια. Ο πολιτισμός είναι παιδεία και η παιδεία είναι κάτι το οποίο πάντοτε μας δίνει τροφή. Και σε όλες τις εποχές, και είναι και κάτι που είναι ανέξοδο. Δεν έχει πια τόσο μεγάλο κόστος. Η παιδεία όμως, αν το πάρουμε με την έννοια την κυβερνητική παιδεία, δεν υπάρχει. Η παιδεία πλέον πρέπει να προέρχεται από την οικογένεια ή από την περιέργεια του ίδιου του παιδιού. Μπορούμε να το βγάλουμε όμως μέσα από τα πολιτιστικά δρόμενα. Μέσα από την επανάσταση της εφηβείας του. Λοιπόν, εν κατακλείδη, για να σας χαιρετήσουμε, πρέπει δυστυχώς. Θα μπορούσαμε να κάτσουμε και άλλη ώρα, αλλά δεν γίνεται. Εν κατακλείδη λοιπόν, είχαμε λοιπόν το πολιτιστικό κέντρο του ΟΤΕ, Πάτρας Αχαΐας, εδώ,
με το πρόεδρο, τον Ηλία Ψυχογιόπουλο. Ναι, ναι. Τον κύριο Ηλία Ψυχογιόπουλο. Ναι. Με τη Γενική Γραμματέα την Χρύσα Δρύβα. Αυτά σε γενικές γραμμές. Μην ξεχνάτε ότι είπαμε λοιπόν Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή 26 και Σαββάτο, ναι, τετραήμερο, σωστά, ναι, 26, 27, 28 και 29 Ιουνίου, κάθε μέρα διαφορετικά πράγματα, όπως είπαμε, έτσι, χορός την πρώτη μέρα, παιδικός Καραγκιόζης και παιδικός χορός δεύτερη μέρα, μέρα για οικογένεια και παιδιά, τρίτη μέρα μουσική, ρεμπέτικη και λαϊκή κομπανία, τα κυρίως λέω, θα υπάρχουν και περαιτέρω δρόμενα, έτσι, διάφορα, αλλά λέω τα βασικά, και την τελευταία μέρα ξανά η Διαθήκη του Μαρίου Ποντίκα σε νυχτερινή έκδοση. Λοιπόν, και σε ανοιχτό χώρο. Επίσης, 15 το Σάββατο, Σύντερψη, επίσης η Διαθήκη. Στην Κρίνη, συγγνώμη, μετά το Σαραβάλι, στην Κρίνη, επίσης η Διαθήκη. 9 και 4. Και στις 19 την Τετάρτη, στην Τέμενη Αγίου. Οκ. Okay. Τα θυμόμαστε, όσοι δεν τα θυμάστε μπορείτε να ξαναδείτε την εκπομπή σε μαγνητοσκόπηση και να τα βρείτε. Και φυσικά στα site μας. Και φυσικά στα site και στα δικά μας και στο Πολύμορφο και στο ΟΤΕ και σε όλα. Αυτά ήταν, χάρηκα, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε. Αυτά φίλοι και φίλες, καλή εβδομάδα, καλή συνέχεια, καλό βράδυ, μέχρι την επόμενη Δευτέρα μεταξύ Τύρου και Αχλάδου, καλή συνέχεια, γεια σας. Whatever else there's or appears, I remember I cried when my father died, never wishing to hide the tears. And at 65 years old, my mother, God rest her soul, couldn't understand why the only man she had ever loved had been taken, leaving her to start with a heart so badly broken. Despite encouragement from me, no words were ever. She passed away. I cried and cried all day, alone again. Naturally, alone again. Naturally. Everything I am, everything I wanna be.